Αποσπάσματα από το βιβλίο «Γιατί ο Αντόρνο» του John Holloway από τις εκδόσεις TASS Εκπίπτοντες. Τα κείμενα του John Holloway «Why Adorno» και «Negative and Positive Autonomy» or «Why Adorno 2» προέρχονται από το βιβλίο «Negativity and Revolution, Adorno and Political Activism, Pluto Press, 2009». Τη μετάφραση για λογαριασμό των εκδόσεων TASS Εκπίπτοντες έκανε ο Γιώργος Περτσάς και την επιμέλεια ο Πολ Μανιάτης. Γιατί ο Αντόρνο. Τον Αντόρνο είναι δύσκολο να τον διαβάσει κανείς. Ακόμη χειρότερα, ο Αντόρνο κάλεσε την αστυνομία το 1969, όταν το Ινστιτούτο Κοινωνικών Ερευνών της Φραγκφούρτης καταλήφθηκε από φοιτητές. Γιατί επομένως να στραφούμε σε αυτόν τώρα, που ο στόχος μας δεν είναι να γίνουμε ειδικοί στον Αντόρνο ή στη σχολή της Φραγκφούρτης, αλλά να οξύνουμε την κριτική μας στον καπιταλισμό. Η ρήξη και η εξέγερση, η εθραστότητα και η αβεβαιότητα, η ανοιχτότητα και ο πόνος βρίσκονται στο επίκεντρο της σκέψης του Αντόρνο. Να γιατί είναι τόσο συναρπαστικός. Το αφετηριακό σημείο τόσο για εκείνον όσο και για εμάς είναι η πολιτική, θεωρητική αποτυχία του ορθόδοξου μαρξισμού. Ανοίγουν εισαγωγικά. Αφού απέτυχε η προσπάθεια να αλλάξει τον κόσμο, αφού χάθηκε η στιγμή να πραγματώσει τη φιλοσοφία όπως το θέτει στις εναρκτήρες γραμμές της αρνητικής διαλεκτικής. Μετά τον Στάλιν, το Auschwitz και τη Χειροσίμα δεν υπάρχουν βεβαιότητες και πάνω απ' όλα καμία εγγύηση για ένα αίσιο τέλος. Γι' αυτό το λόγο είναι αναγκαίο να εγκαταλείψουμε την εικόνα της διαλεκτικής ως μιας διαδικασίας άρνησης που οδηγεί σε μια σύνθεση, μιας άρνησης της άρνησης που οδηγεί σε ένα θετικό τέλος. Ο μόνος τρόπος κατά τον οποίο μπορούμε τώρα να συλλάβουμε τη διαλεκτική είναι αρνητικά, περισσότερο ως μια κίνηση άρνησης παρά σύνθεσης, ως αρνητική διαλεκτική. Γιατί η διαλεκτική λοιπόν? Η απάντηση του Αντόρνο είναι ότι η διαλεκτική δεν είναι μια θέση. Εκφράζει περισσότερο την αναπόφευκτη ανεπάρκεια της σκέψης, την εξαρθρωμένη σχέση ανάμεσα στη σκέψη και τα αντικείμενα της σκέψης. Ανοίγουν εισαγωγικά. Το όνομα της διαλεκτικής δεν λέει καταρχάς παρά μόνο ότι τα αντικείμενα δεν εισέρχονται στις έννοιές τους χωρίς να αφήνουν ένα υπόλοιπο. Η αντίφαση υποδεικνύει την αναλήθεια της ταυτότητας, το γεγονός ότι η έννοια δεν εξαντλεί το εννοούμενο πράγμα. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Η σκέψη ταυτοποιεί. Να σκέφτεσαι σημαίνει να ταυτοποιείς. Αλλά το αντικείμενο της σκέψης υπερχιλίζει την ίδια τη σκέψη. Η διαλεκτική είναι η επίγνωση της σκέψης για την ίδια της την ανεπάρκεια, για τη μη ταυτότητα που περιέχει μέσα της, ξεπηδά από το εσωτερικό της και υπερχιλίζει την ταυτότητα την οποία θα της επέβαλε η σκέψη. Ανοίγουν εισαγωγικά. Η αντίφαση είναι μη ταυτότητα από την άποψη της ταυτότητας και η διαλεκτική είναι η συνεπής συνείδηση της μη ταυτότητας. Κλείνει τα εισαγωγικά. Αυτό είναι το κεντρικό μοτίβο της σκέψης του Αντόρνο. Η διαλεκτική ως η συνεπής συνείδηση της μη ταυτότητας, εκείνου που δεν χωράει. Είναι ταυτόχρονα ελευθεριακή και επαναστατική. Είναι ελευθεριακή επειδή άξονας και δύναμη όθησής της είναι δυσπροσάρμοστη, μία αναγόγιμη ιδιαιτερότητα, η μη ταυτότητα που δεν μπορεί να συμπεριληφθεί, ο επαναστάτης που δεν υποτάσσεται στην κομματική πειθαρχία. Είναι επαναστατική επειδή είναι εκρηκτική, ηφαιστειακή. Αν δεν υπάρχει άλλη ταυτότητα πέρα από την ταυτότητα που υπονομεύεται από τη μη ταυτότητα, τότε δεν υπάρχει καμία δυνατότητα σταθερότητας. Κάθε ταυτότητα είναι ψευδής, αντιφατική. Στηρίζεται στην άρνηση της μη ταυτότητας την οποία καταπιέζει, την οποία επιδιώκει να συμπεριλάβει αλλά δεν μπορεί. Και δεν μπορεί να τη συμπεριλάβει όχι εξαιτίας κάποια συμπτωματική αιτία όπως η αναποτελεσματικότητα της αστυνόμευσης, αλλά επειδή η ταυτοποίηση πάντοτε τρέχει πίσω από τη ροή της μη ταυτότητας. Δεν μπορεί ποτέ να την καθυλώσει και να τη διατηρήσει ακίνητη. Είναι σαφές ότι η μη ταυτότητα είναι ο ήρωας, το κέντρο, η κινητήρια δύναμη του κόσμου, όπως τον παρουσιάζει ο Αντόρνο. Αλλά τι κατανοούμε με τον όρο μη ταυτότητα? Είναι απλά μια φιλοσοφική έννοια ή πρόκειται για την ενοιολόγηση μιας κοινωνικής δύναμης? Η απάντηση βέβαια είναι ότι εμείς είμαστε μη ταυτότητα. Η δύναμη που δεν χωρά πουθενά, η δύναμη που αντιτίθεται σε κάθε ταυτοποίηση, η δύναμη που υπερχιλίζει είναι η υποκειμενικότητα. Εμείς. Και ποιοι είμαστε εμείς? Εμείς είμαστε το υποκείμενο που δεν μπορεί να συμπεριληφθεί σε κανέναν ορισμό. Μπορούμε να πούμε ότι είμαστε εργατική τάξη, όμως αυτό έχει νόημα μόνο αν κατανοήσουμε την εργατική τάξη ως μια έννοια που εκρήγνεται ενάντια στον εαυτό της, μια έννοια που διαρριγνύει τα ίδια της τα όρια. Ισχυρίζεται πραγματικά ο Αντόρνο ότι εμείς είμαστε μη ταυτότητα? Όχι τουλάχιστον όπως το γνωρίζω. Ίσως τον διαβάζω με ένα μη ταυτολογικό τρόπο ενάντια και πέρα από τον Αντόρνο. Όμως πώς αλλιώς μπορούμε να κατανοήσουμε τη μη ταυτότητα? Η μη ταυτότητα μπορεί να είναι μόνο μια δύναμη η οποία αλλάζει τον εαυτό της, η οποία οδηγεί πέρα από τον εαυτό της, η οποία δημιουργεί και δημιουργεί τον εαυτό της. Και πού βρίσκουμε μια δημιουργική και αυτοδημιουργική δύναμη? Όχι στα ζώα, όχι στο Θεό, όχι στη φύση, αλλά μόνο στους ανθρώπους, σε εμάς. Όχι σε ένα ταυτωτικό εμείς, αλλά σε ένα εξαρθρωμένο, δυσπροσάρμοστο, δημιουργικό εμείς.
Δεν πρόκειται για ένα φιλελεύθερο ανθρωπιστικό εμείς, αλλά για ένα ανταγωνιστικό εμείς, ανταγωνιστικό προς τον ίδιο τον εαυτό. Είμαστε κομμάτι ενός ανταγωνιστικού συνόλου, στο οποίο το υποκείμενο είναι ο εχθρός του υποκειμένου. Η διαλεκτική υπάρχει επειδή βρισκόμαστε στο λάθος μέρος, στον λάθος τύπο κοινωνίας. Ανοίγουν εισαγωγικά. Η διαλεκτική είναι η οντολογία της λανθασμένης κατάστασης των πραγμάτων. Η ορθή κατάσταση των πραγμάτων θα ήταν απελευθερωμένη από αυτή. Ούτε σύστημα, ούτε αντίφαση. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Το διαλεκτικό εμείς είναι το αντιφατικό εμείς που ζούμε εντός και ενάντια στην καπιταλιστική κοινωνία. Ένα ταξικό, μη ταυτωτικό εμείς. Ο Τρόντι και οι άλλοι προσανατολισμένοι στην εμπειρική εφαρμογή του εργατισμού θεωρητική αντέστρεψαν τον ορθόδοξο μαρξισμό και έβαλαν την πάλη της εργατικής τάξης και όχι το κεφάλαιο στο κέντρο της ανάλυσής τους. Ο Αντόρνο και τα άλλα μέλη της σχολής της Φραγκφούρτης αντέστρεψαν τον ορθόδοξο μαρξισμό και έβαλαν τη μη ταυτότητα στο κέντρο της ανάλυσής τους. Ο Αντόρνο μάλλον δεν συνάντησε ποτέ τον Τρόντι και το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα το ήθελε, αλλά εμείς μπορούμε να τους κάνουμε να συναντηθούν. Ανοίγουν εισαγωγικά. Η διαλεκτική είναι η συνεπή συνείδηση της μη ταυτότητας. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Διαλεκτική σημαίνει να σκέφτεσαι τον κόσμο από την πλευρά εκείνου που δεν χωράει, από την πλευρά εκείνων που δεν χωράνε, εκείνων που τους ακυρώνουν και τους καταπιέζουν, εκείνων των οποίων η απειθαρχία και η εξεγερτικότητα σπάζουν τα όρια της ταυτότητας από την πλευρά του εμείς, ενός εμείς που υπάρχει εντός και ενάντια και πέρα από το κεφάλαιο. Βέβαια, αυτό είναι το ίδιο με το πρόταγμα της αυτονομίας που διατυπώθηκε από τον Τρόντι. Λιγότερο ρητά πολιτικό, αλλά προχωρά πολύ βαθύτερα, επειδή η επίθεση στην ταυτότητα φτάνει ως τον πυρήνα της ίδιας της ζωής, αγγίζει άμεσα το ποιοι είμαστε και το πώς σκεφτόμαστε. Το πρόταγμα της αυτονομίας του εργατισμού ήταν διφορούμενο, ακριβώς επειδή δεν πήγε αρκετά μακριά. Επειδή δεν αμφισβήτησε την ταυτοτική έννοια της εργατικής τάξης ως μια ταυτοποίηση μιας ομάδας ανθρώπων. Αναποδογυρίζει τις σχέσεις κεφαλαίου εργασίας, αλλά για να ήταν συνεπές, θα έπρεπε να είχε γυρίσει ολόκληρο τον κόσμο ανάποδα, τοποθετώντας τη μη ταυτότητα στο κέντρο του τρόπου που αναπνέουμε και του τρόπου που σκεφτόμαστε. Και είναι αυτός ακριβώς ο περιορισμός που εν συνεχεία οδηγεί στην όψιμη ατυχή και αποβλακωτική συμπόρευση μερικών θεωρητικών της αυτονομίας με το μεταδομισμό. Μια παράδοση η οποία αρνείται τον κεντρικό ρόλο του υποκειμένου και ως εκ τούτου τον αγώνα της εργατικής τάξης. Η ανάπτυξη του προτάγματος της αυτονομίας, η κίνηση προς τον κοινωνικό αυτοπροσδιορισμό, χρειάζεται την κριτική θεωρία, όπως ακριβώς η ανάπτυξη της κριτικής θεωρίας χρειάζεται πράγματι το πρόταγμα της αυτονομίας, και όχι για παράδειγμα τους σοσιαλδημοκρατικούς μυρικασμούς του Χάμπερμας. Γιατί? Επειδή το πρόταγμα της αυτονομίας θέτει τον αγώνα της εργατικής τάξης ή τον αντικαπιταλιστικό αγώνα στο κέντρο της αντίληψής μας για τον κόσμο, ως δύναμη όθησης και όχι ως αντίδραση. Και επειδή το πρόταγμα της κριτικής θεωρίας θέτει εξίσου την πάλη της εργατικής τάξης ως μη ταυτότητα στο κέντρο της αντίληψής μας για τον κόσμο ως δύναμη όθησης και όχι ως αντίδραση. Ανοίγουν εισαγωγικά. Και εμείς έχουμε εργαστεί με μία έννοια που βάζει πρώτη την ταυτότητα και τη μη ταυτότητα δεύτερη. Αυτό είναι λάθος. Και τώρα οφείλουμε να θέσουμε το πρόβλημα με ριζικά άλλους όρους, να αντιστρέψουμε τους πόλους και να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή. Και η αρχή είναι η κίνηση της μη ταυτότητας. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Η μη ταυτότητα είναι η δημιουργικότητα. Η ταυτότητα είναι η άρνηση της δημιουργικότητας. Το κάθε τι είναι. Στον καπιταλισμό, η μη ταυτότητα υπάρχει από την άποψη της ταυτότητας. Η δημιουργικότητα υπάρχει με τη μορφή της μη δημιουργικότητας. Το πράτην υπάρχει με τη μορφή της αλωτριωμένης εργασίας. Η δύναμη του υποκειμένου υπάρχει ως πλάνη της θεσμίουσας υποκειμενικότητας. Να χρησιμοποιήσουμε τη δύναμη του υποκειμένου για να διαλύσουμε την πλάνη της θεσμισμένης υποκειμενικότητας. Αυτό αισθάνθηκε ο συγγραφέας ότι είναι το καθήκον του από τη στιγμή που άρχισε να εμπιστεύεται τις δικές του νοητικές παρορμήσεις. Η διαλεκτική είναι η συνεπή συνείδηση εκείνου που βρίσκεται κρυμμένο. Η μη ταυτότητα που υπάρχει από την άποψη της ταυτότητας, η δημιουργικότητα που υπάρχει ως φετιχοποιημένη τάξη των πραγμάτων, η δύναμη του υποκειμένου που αποκρύπτεται από την πλάνη της θεσμίζουσας υποκειμενικότητας. Η διαλεκτική επιζητεί να φέρει στο φως τη δύναμη της ανθρώπινης δημιουργικότητας που βρίσκεται σε κάθε τι που αρνείται αυτή τη δύναμη. Επιζητεί να κατανοήσει τον κόσμο και όχι μόνο τη σχέση κεφαλαίου εργασίας, κατανοητή με παραδοσιακούς ταυτοτικούς όρους, από τη σκοπιά της ανθρώπινης δημιουργικότητας. Γι' αυτό το λόγο, η διαλεκτική πρέπει να βρίσκεται στην καρδιά του προτάγματος της αυτονομίας και γι' αυτό το λόγο το πρόταγμα της αυτονομίας πρέπει να βρίσκεται στην καρδιά της κριτικής θεωρίας. Δίχως αυτή τη σύνδεση και οι δύο αφυδατώνονται, γίνονται ακαδημαϊκά παιχνιδάκια και ο Αντόρνο μετατρέπεται σε διανοητικό στολίδι, κομμάτι της πολιτιστικής βιομηχανίας που μισούσε. Ανοίγουν εισαγωγικά. Η σκέψη αυτή καθεαυτή, πριν από κάθε ειδικό περιεχόμενο που μπορεί να λάβει, είναι μια πράξη άρνησης, μια πράξη αντίστασης ενάντια σε εκείνο που της επιβάλλεται. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Το ίδιο και η ζωή. Ολόκληρο το κείμενο «Αρνητική και θετική αυτονομία» ή «Γιατί ο Αντόρνο», μέρος δεύτερο.
Ρωτώντας γιατί ο Αντόρνο, ξεκινάμε αυτή τη φορά από την ανάποδη, όχι με τον Αντόρνο, αλλά με την εργατιστική ή αυτόνομη αντιστροφή του ορθόδοξου μαρξισμού. Εκεί που ο ορθόδοξος μαρξισμός και στην πραγματικότητα σχεδόν κάθε αριστερή ανάλυση ξεκινά από το κεφάλαιο ή την κυριαρχία, οι εργατιστές επέμεναν να ξεκινούν από τα κάτω, από τον αγώνα της εργατικής τάξης ή ευρύτερα από τον αντικαπιταλιστικό αγώνα. Αυτή είναι μια αντιστροφή θεμελιώδους σημασίας για τον απλό λόγο ότι το να ξεκινά κανείς από την κυριαρχία σημαίνει να εγκλείει τον εαυτό του μέσα στις κατηγορίες της κυριαρχίας, έτσι ώστε ο μόνος δυνατός τρόπος διαφυγής από την κυριαρχία να είναι μέσα από την παρέμβαση μιας εξωτερικής δύναμης, όπως το κόμμα της πρωτοπορίας. Συνεπώς, η αντιστροφή αυτή έχει καθοριστική σημασία για την απελευθέρωση του μαρξισμού από το νεκρό βάρος της παράδοσης του κόμματος της πρωτοπορίας. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν δύο τρόποι ερμηνείας της αυτόνομης αντιστροφής, ένας θετικός και ένας αρνητικός. Η διάκριση αυτή έχει σημαντικές πολιτικές και θεωρητικές συνεπαγωγές και είναι μέσα σε αυτό το πλαίσιο που η παράδοση της αρνητικής ή κριτικής θεωρίας Αντόρνο, Μπλοχ, Μαρκούζε, Μπένιαμιν, Χορχάιμερ και άλλοι αποκτά κρίσιμη πολιτική συνάφεια. Θετική αυτονομία. Σε αυτή την ερμηνεία, η αυτόνομη αντιστροφή φτάνει μέχρι τη μέση γιατί δεν συνοδεύεται από μια ενιολογική επανάσταση. Η εργατική τάξη γίνεται αντιληπτή ως το σημείο αφετηρίας, αλλά κατανοείται ως ένα θετικό υποκείμενο. Η εργατική τάξη αντικαθιστά το κεφάλαιο ως η δύναμη που οθεί τον καπιταλισμό. Αγωνίζεται ενάντια στο κεφάλαιο στη βάση μιας συγκεκριμένης ταξικής σύνθεσης. Το κεφάλαιο απαντά προσπαθώντας να αποσυνθέσει την εργατική τάξη, κάτι το οποίο οδηγεί στην επανασύνθεση της εργατικής τάξης και σε ένα νέο κύμα αγώνα, μια νέα αποσύνθεση και πάει λέγοντας σε μια διάκοπη κίνηση σύνθεσης, αποσύνθεσης, επανασύνθεσης. Ο καπιταλισμός αναπτύσσεται υπό την όθηση των αγώνων της εργατικής τάξης και η εργατική τάξη επανασυνθέτει τον εαυτό της με κάθε κύμα αγώνα. Φαίνεται ότι η κίνηση αυτή επιλύει τα πάντα και ως ένα βαθμό κάτι τέτοιο συμβαίνει. Παρ' όλα αυτά, από τη στιγμή που δεν υπάρχει στην προσέγγιση αυτή καμία αμφισβήτηση της θετικότητας των ίδιων των κατηγοριών της, η προσοχή εστιάζεται σχεδόν αποκλειστικά στη σύνθεση της εργατικής τάξης και αυτό εύκολα συγχέεται με μια κοινωνιολογικού τύπου ανάλυση. Αυτό αναπαράγει εντός της αυτόνομης αντιστροφής μια ταυτολογική σύλληψη της εργατικής τάξης, όχι διαφορετική από αυτή που χαρακτηρίζει τον ορθόδοξο μαρξισμό. Έτσι, άνω και κάτω τελεία. Η ροή της σύνθεσης αποσύνθεσης επανασύνθεσης αντικαθίσταται στην πράξη από μια στατική έννοια της σύνθεσης, δηλαδή από την απόπειρα του προσδιορισμού της παρούσας ταξικής σύνθεσης, της ταξινόμησης, της κατασκευής παραδειγμάτων. Έτσι, η κίνηση της σύνθεσης εξετάζεται από την άποψη μιας σειράς αλμάτων, από το ένα παράδειγμα στο άλλο, από τον εργάτη μάζα στον κοινωνικό εργάτη και από εκεί στο πλήθος, με αντίστοιχα βήματα στην ανάπτυξη του καπιταλισμού, από το εργοστάσιο στο κοινωνικό εργοστάσιο, στον ενοποιημένο παγκόσμιο καπιταλισμό, στην αυτοκρατορία. Όλα απολιθωμένες και μεγαλοποιημένες εκδοχές πραγματικών τάσεων. Αυτή η προσέγγιση μέσω παραδειγμάτων συνοδεύεται από μια ρητή απόρριψη της διαλεκτικής ως μεθόδου. Σε αυτή τη σκέψη μέσω παραδειγμάτων παρατηρείται μια διολίσθηση από την έμφαση στη δύναμη του αγώνα στο χαρακτηρισμό της παρούσας φάσης του καπιταλισμού. Αυτό σημαίνει ότι η αρχική αντιστροφή του εργατισμού ξεχνιέται ή το πολύ υπάρχει ένας συμβολικός φόρος τιμής στην αρχική όθηση της αυτονομίας, η οποία στην πράξη ακολουθείται από την εστίαση στην ανάλυση της κυριαρχίας. Από τη στιγμή που η ενοιολόγηση του υποκειμένου γίνεται με τρόπο θετικό, ο πολιτικός ανταγωνισμός που δίνει νόημα στην τάξη ως τάξη χάνεται. Η αντίφαση διαλύεται σε μια πολλαπλότητα διαφορών και ο αγώνας ενάντια στο κεφάλαιο νερώνεται, παίρνοντας τη μορφή του αγώνα για μια αυθεντική δημοκρατία. Από τη στιγμή που η κεντρικότητα του αγώνα ενάντια στο κεφάλαιο χάνεται, ο αγώνας μπορεί εύκολα να επανεμφανιστεί με τη μορφή μιας πάλης ανάμεσα σε διαφορετικές εκδοχές του καπιταλισμού. Ανάμεσα στον ευρωπαϊκό καπιταλισμό και στον αμερικανικό καπιταλισμό, ανάμεσα στον προοδευτικό καπιταλισμό και στον αντιδραστικό καπιταλισμό. Αρνητική αυτονομία. Η προσέγγιση αυτή ξεκινά από μια πολύ πιο ριζοσπαστική ερμηνεία της αρχικής αντιστροφής. Η αφετηρία δεν είναι απλά η εργατική τάξη στη θέση του κεφαλαίου, αλλά επιπρόσθετα η αρνητικότητα στη θέση της θετικότητας. Το σημείο εκκίνησης είναι ο αγώνας εργατικής τάξης και το σημείο αυτό είναι το όχι, η κραυγή. Αυτό σημαίνει ότι το εναρκτήριο σημείο είναι εργατική τάξη ως άρνηση, όχι ως ένα θετικά, αλλά ως ένα αρνητικά ορισμένο υποκείμενο. Η εργατική τάξη υπάρχει ως άρνηση του κεφαλαίου, δηλαδή ως κρίση. Ως εκ τούτου, η έμφαση δεν δίνεται στην ανασυγκρότηση του κεφαλαίου, όπως συνήθως γίνεται στην περίπτωση της θετικής αυτονομίας, αλλά στην κρίση. Η κρίση δεν είναι τόσο μια εμπειρική διαπίστωση, όσο μια θεωρητική επιλογή. Η κρίση συνιστά το κέντρο της σκέψης, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει δεν είναι η σταθερότητα του καπιταλισμού, αλλά η αστάθειά του. Η εφραστότητά του. Ο μαρξισμός δεν είναι μια θεωρία για την αναπαραγωγή του καπιταλισμού, αλλά για την κρίση του. Η εργατική τάξη είναι η άρνηση και η κρίση του καπιταλισμού. Και γι' αυτό το λόγο η άρνηση και η κρίση του ίδιου του εαυτού της.
Το να αρνηθεί κανείς το κεφάλαιο σημαίνει να αρνηθεί αυτό που δημιουργεί το κεφάλαιο, είτε την αφηρημένη ή αλωτριωμένη εργασία. Το να αρνηθεί κανείς την αφηρημένη εργασία σημαίνει να αγωνιστεί για την απελευθέρωση εκείνου το οποίο αρνείται κάθε μέρα η αφηρημένη εργασία. Δηλαδή να αγωνιστεί για την απελευθέρωση του υποφελούς ή δημιουργικού πράτην, του πράτην εκείνου που οθεί προς την ίδια του την απελευθέρωση. Η ταξική πάλη δεν είναι απλά η πάλη της εργασίας ενάντια στο κεφάλαιο, αλλά σε ένα πολύ βαθύτερο επίπεδο, η πάλη του πράτην ενάντια στην αφηρημένη ή αλωτριωμένη εργασία και ως εκ τούτου ενάντια στο κεφάλαιο. Και αυτό σημαίνει την πάλη ενάντια σε ολόκληρο το οικοδόμημα της ταξικής διαστρωμάτωσης που έχει κατασκευαστεί στη βάση της αφηρημένης εργασίας, και αυτό σημαίνει την πάλη ενάντια στην ίδια την εργατική τάξη τόσο ως τάξη, όσο και ως αφηρημένα εργατική. Το υποκείμενο του αντικαπιταλιστικού αγώνα είναι συνεπώς ένα μη ταυτολογικό υποκείμενο. Μπορούμε να αποκαλούμε το υποκείμενο αυτό εργατική τάξη, αλλά μόνο εάν με αυτό κατανοούμε μια αντιεργατική αντιτάξη που σημαίνει την κίνηση ενάντια στην ταξική μας κατηγοριοποίηση και ενάντια στην υποταγή μας στην αλωτριωμένη εργασία. Ή μπορούμε να αποκαλούμε το υποκείμενο απλά εμείς, αλλά κατανοώντας αυτό το εμείς όχι ως μια ταυτότητα, αλλά ως μια μη ταυτότητα, μια άρνηση, ένα ανοιχτό ερώτημα. Ή ενδεχομένως μπορούμε να αυτοαποκαλούμαστε η μη ταυτότητα, το υποκείμενο δίχως όνομα. Ως μη ταυτότητα δεν επιδιώκουμε να ορίσουμε, αλλά να κινηθούμε ενάντια και πέρα από κάθε ορισμό. Ή με μεγαλύτερη ακρίβεια, ορίζουμε μεν, αλλά ταυτόχρονα πηγαίνουμε πέρα από τον ορισμό που δίνουμε. Είμαστε ηθαγενείς, αλλά κάτι παραπάνω από αυτό. Είμαστε γυναίκες, αλλά κάτι παραπάνω από αυτό. Γκέι, αλλά κάτι παραπάνω από αυτό. Εάν η άρνηση του ορισμού δεν συμπεριλαμβάνεται στον ίδιο τον ορισμό, ο ορισμός γίνεται αντιδραστικός. Προβαίνουμε σε ενοιολογήσεις, γιατί δεν μπορούμε να σκεφτούμε δίχως έννοιες. Αλλά ταυτόχρονα αρνούμαστε την έννοια, γιατί κάθε έννοια είναι ανεπαρκής. Κάθε έννοια γίνεται εμπόδιο στην κίνηση και κατά αυτόν τον τρόπο στην ταξική πάλη. Κάθε έννοια περιλαμβάνει, αλλά δεν οριοθετεί. Και εμείς είμαστε η δύναμη αυτού που δεν επιτρέπει στον εαυτό του να οριοθετηθεί. Υπερχιλίζουμε. Ο αγώνας μας είναι ο αγώνας της μη ταυτότητας, εντός, ενάντια και πέρα από την ταυτότητα. Η κίνηση ενάντια στην ταυτότητα ανοίγει περάσματα. Δεν είναι απλά η έκφραση του αρνητικού, αλλά μια κίνηση που ξανοίγεται προς ένα διαφορετικό πράτην, μια κίνηση άρνησης και δημιουργίας, μια κίνηση δημιουργίας ρογμών στη διάρθρωση της κυριαρχίας, χώρων ή στιγμών μιας εναλλακτικής δημιουργίας, ρογμών που διευρύνονται και πολλαπλασιάζονται. Η μη ταυτότητα επιτίθεται στην ταυτότητα και τη διαρευνεί, επιδιώκοντας την ίδια της την κίνηση, την οποία η ταυτότητα και περιλαμβάνει και δεν περιλαμβάνει. Επιτίθεται στις κατηγορίες της πολιτικής οικονομίας για να ανακαλύψει τον ανταγωνισμό ανάμεσα στην αφηρημένη εργασία και στο υποφελές και δημιουργικό πράτην, τον οποίο οι κατηγορίες αυτές περιλαμβάνουν και παρόλα αυτά δεν περιλαμβάνουν. Επιτίθεται σε όλες τις κατηγορίες της αστικής σκέψης σε μία καταπρόσωπο κριτική. Μια κριτική η οποία αναζητά σταθερά στο ανθρώπινο πράτην και στην αντιφατική του ύπαρξη την πηγή κάθε κίνησης. Επιτίθεται στα ουσιαστικά για να απελευθερώσει τα ρήματα που τα ουσιαστικά αυτά κρατούν φυλακισμένα, παγωμένα, αλλά παρόλα αυτά όχι παγωμένα. Επιτίθεται στα ρολόγια που περιέχουν και παρόλα αυτά δεν περιέχουν τους δημιουργικούς ρυθμούς του πράτην και πυροβολεί εναντιά τους για να δείξει ότι η μόνη επανάσταση είναι επανάσταση στο εδώ και στο τώρα. Ότι η ιδέα μιας μελλοντικής επανάστασης είναι ανόητη. Επιτίθεται στο κράτος για να βρει αυτό που περιλαμβάνει και που παρόλα αυτά δεν μπορεί να συμπεριλάβει, τον αγώνα για αυτοπροσδιορισμό. Η κίνηση της εναντίωσης στην ταυτότητα είναι η κίνηση της επανάστασης δίχως όνομα. Δύο αυτονομίες λοιπόν. Η μία αυτονομία είναι θετική, ταξινομή, προσπαθεί να βάλει τα πάντα στη θέση τους, διολυσταίνει στην κοινωνιολογία, φλερτάρει με προοδευτικές κυβερνήσεις. Η άλλη είναι ένα τελείριο, μια ηλικιώδης κριτική, η διαβρωτική κίνηση της μη ταυτότητας, δίχως παραδείγματα, δίχως τίποτα σταθερό από το οποίο να πιαστεί, ένα διαιρωτάστε, όχι ένα αποφαίνεστε. Η μία παγιδευμένη σε ακινησία μέσα στις ταυτότητες της αφηρημένης εργασίας, η άλλη οθώντας ενάντια και πέρα από όλες τις ταυτότητες, τμήμα της εκκόλαψης και της ανθοφορίας του υποφελούς δημιουργικού πράτην. Η μεταξύ τους διάκριση έχει πολιτική σημασία. Γιατί ο Αντόρνο λοιπόν, για όλα αυτά.